τούνελ. Τώρα θα κατέβουμε. Κατεβαίνουμε ένα τούνελ το οποίο είναι γύρω στα 6 χιλιόμετρα. Βλέπετε το μήκος του. Θα βγούμε στο Κρίστιασον. Το βλέπεις μέχρι κάτω. Πάμε στο Κρίστιασον. Έχει όριο 80 και με πήρε λίγο η κατηφόρα. Έχει 10% κλείσει. Και γιατί έχει κλείσει? Γιατί είναι υποθαλάσσιο, κατεβαίνουμε κάτω και το βάθος του είναι τα 250 μέτρα. Κάτω από τη θάλασσα. Είμαστε κάτω από τη θάλασσα τώρα. Κάτω από τον πάτο της θάλασσας είμαστε 250 μέτρα. Ωραίο τούνελ. Αυτό είναι κάτω από τη θάλασσα του και τα λοιπά. Είναι γύρω στα 6 χιλιόμετρα, 250 μέτρα κάτω από τη θάλασσα. Πάμε στο Κρίστιασον. Από πάνω μας θάλασσα τώρα, Πάνω είναι. Δεν μ' αρέσει πολύ. Δεν έχουμε πιάσει πάτο ακόμα. Σε λίγο θα πιάσουμε πάτο. Λίγο ακόμα. Εδώ τώρα είμαστε στον πάτο. 250 μέτρα. Ωραίο φωτισμό. Ναι, ίσως να έχει Ξοδούς. να οριοθετήσει μάλλον τον πάτο. Δεν ξέρω.